Θέλω να καλησπερίσω τον κύριο Παπή. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που είμαστε μαζί. Να είστε καλά, και εγώ χαίρομαι. Καλά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ελάτε, γιατρέ μου, καταρχήν εδώ στο video wall, διότι θέλω να σας πω ότι το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα το έχουν ζητήσει πάρα πολλοί τηλεθεατές. Πάρα πολλοί τηλεθεατές και δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλές παρανοήσεις και μύθοι που μπορεί να απειλήσουν την υγεία μας και τη ζωή μας. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Είναι μια πολύ κοινή νόσος και υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι που την περιβάλλουν και θα πρέπει να βοηθήσουμε κι εμείς να λυθούν. Σωστά. Πάμε να δούμε λοιπόν τη χολή μας. Θέλετε να εξηγήσετε κάποια πράγματα, να μιλήσουμε καταρχήν για τα συμπτώματα. Ωραία. Να ξεκινήσουμε πρώτα από ένα. Ναι. Το βασικό. Δεν μιλάμε για τη χολή, μιλάμε για τη χολιδοχοκίστη που έχει μέσα πέτρες και μπορεί να προκαλέσει προβλήματα όταν δημιουργηθούν. Άρα λοιπόν, εδώ βλέπουμε τη χολιδοχοκίστη, είναι ένα σακουλάκι. Θέλετε να δείχνετε με το άλλο χέρι, μην γυρνάτε την πλάτη στους τηλεθεατές έτσι, να βλέπετε το πρόσωπό σας. Είναι ένα σακουλάκι, ναι, το οποίο μαζεύει χολή που παράγεται στο σηκώτη και το οποίο είναι ψηλότερα, έχει πάρα πολλά σωληνάκια, τα οποία καταλήγουν σε αυτό το κεντρικό σωληνάκι και αυτό το κεντρικό σωληνάκι εκβάλλει εδώ στο έντερο για να γίνει η πέψη κυρίως των λιπών. Αυτό που είπατε στην αρχή έχει μεγάλη σημασία, γιατί όταν λέμε για χολή, επί της ουσίας είναι η χολή το περιεχόμενο. Ακριβώς. Ενώ η χολιδοχοκίστη είναι το σακουλάκι. Ακριβώς. Είναι η απορία πάρα πολλών. Πώς θα ζήσω χωρίς χολή άμα μου βγάλεις τη χολή. Απλώς είναι μία φράση εν τη ρήμη του λόγου που λέμε θα βγάλω τη χολή. Δεν βγάζω τη χολή, βγάζω το σακουλάκι που έχει τις πέτρες. Έτσι, σωστά. Πάμε να δούμε σιγά Προσέξτε σιγά τα σωληνάκια που είπαμε πριν. Εδώ είναι πάρα πολύ σαφή. Πάρα πολύ σαφή. Και έρχονται και καταλήγουν σε αυτό το κεντρικό σωληνάκι που πηγαίνει κάτω. Μάλιστα. Και εδώ είναι το έντερο. Ωραία. Να ξεδιπλώνουμε έναν τους μύθους. Ακριβώς. Παρακαλώ, καθίστε, γιατρέ μου, καθίστε. Πάμε να δούμε τον πρώτο μύθο και την παρανόηση, παρακαλώ, και να μας τα εξηγεί εδώ ο ειδικός. Αφού δεν ενοχλεί, δεν πειράζει. Έρχεται λοιπόν η στιγμή, πριν πάμε σε αυτό, που με κάποιο τρόπο, και θα μου πείτε εσείς πώς, ανακαλύπτει κάποιος άνθρωπος ότι έχει πέτρα στη χολή. Σύμπτωμα είναι αυτό? Κάποια εξέταση είναι αυτή? Πώς το ανακαλύπτει? Πάρα πολύ σωστά. Μπορεί να είναι ένα σύμπτωμα τύπου δυσπεψίας, πόνου στο στομάχι ή και ένα τυχαίο έβριμα σε ένα check-up, σε ένα υπερηχογράφημα. Αφού δεν ενοχλεί, δεν σημαίνει ότι δεν πειράζει. Αυτές οι πέτρες στη χολιδοχοκίστη είναι μια ορολογιακή βόμβα που μπορεί ανα πάσα στιγμή να δώσουν επιπλοκές. Άρα λοιπόν το ότι έχω ένα πρόβλημα εκεί δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να δοκιμάσω, να ερωτήσω έναν χειρουργό αν πρέπει ή δεν πρέπει να αφαιρέσω τη χολιδοχοκίστη μου. Γιατί μπορεί να έρθει η επιπλοκή χωρίς να έχει συμπτώματα. Να αντιληφθούμε την παρουσία των πετρών πολύ πριν δώσουν συμπτώματα. Κοιτάξτε να δείτε, τι νομίζουμε. Μπερδεύουμε λίγο την πέτρα στη χολή με την πέτρα στους νεφρούς. Γιατί εκεί ξέρουμε ότι μπορεί να φύγει και τα λοιπά, ενώ για την πέτρα στη χολή είναι λίγο διαφορετική η κατάσταση. Εξηγήστε. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση. Δεν έχει καμία σχέση η συμπεριφορά των πετρών στη χολιδοχοκίστη από την πέτρα στο νεφρό. Από την πέτρα στο νεφρό, άμα είναι μικρή, μπορεί να περάσει από τον ουρητήρα και να περάσει κάτω και να την ουρήσουμε. Έτσι. Βέβαια, αν δεν περάσει κάτω και σφινώσει κάπου, θα κάνει κολλικό νεφρού. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό αντιμετωπίζεται. Οι πέτρες στη χολιδοχοκίστη, αν περάσουν κάτω στο κεντρικό σωληνάκι, μπορεί να δώσουν σοβαρότατες επιπλοκές με κυριότερη την παγκρεατίτιδα. Σοβαρή κατάσταση αυτή. Είναι πάρα πολύ σοβαρή κατάσταση, διότι έχει ένα 10% θνητότητα. Άρα λοιπόν δεν αδιαφορούμε και μάλιστα κυρίως δεν αδιαφορούμε για τις μικρές πέτρες, τη μικρολιθίαση που λέμε εμείς,
Το έχουμε μύθο αυτό. Να δούμε το δεύτερο, το έχουμε παρακάτω για να το σχολιάσουμε. Το απλώς την παρακολουθούμε, δεν χρειάζομαι να κάνουμε κάτι άλλο. Πάλι είναι λάθος αυτό, γιατί το εξηγήσαμε. Πάρα πολύ είναι λάθος και μπορεί να προέρχεται από τον ασθενή. Μπορεί και κάποιοι συνάδελφοι γιατροί να λένε την παρακολουθούμε. Δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Δεν έχει νόημα. Άπαξ και έχουν δημιουργηθεί, δεν έχει νόημα η παρακολούθηση. Μονόδρομο στο χειρουργείο, είναι δηλαδή. Μονόδρομο στο χειρουργείο. Μάλιστα, πάμε στο επόμενο. Αρχίσατε λοιπόν να μας λέτε ότι οι μικρές. Άλλος ένας μύθος, έτσι. Για μύθος μιλάμε. Οι μικρές πέτρες ή η λάσπη δεν είναι επικίνδυνες. Πάμε να ακούσουμε την αλήθεια από τον κύριο Παπή. Συνήθως εντυπωσιαζόμαστε αν μας πούνε κάτι είναι μεγάλο. Άρα λοιπόν, αν μας λέγανε ότι έχεις μεγάλες πέτρες στη χολιδοχοκίστη, μπορεί να φοβόμασταν περισσότερο. Εδώ συμβαίνει το αντίστροφο. Εδώ συμβαίνει το ότι οι μικρές πέτρες και η λάσπη είναι αυτές που μπορούν να χωρέσουν από το κεντρικό σωληνάκι, να περάσουν κάτω και να κάνουν παγκρεατίτιδα, να κάνουν χολαγγιίτιδα, να κάνουν όλες τις επιπλοκές από τη χολολιθίαση. Άρα λοιπόν οι μικρές πέτρες, η λάσπη είναι άμεσα αντιμετωπίσιμες. Πρέπει να αντιμετωπιστούν άμεσα. Μπορεί να είναι πιο επικίνδυνες δηλαδή από μια μεγάλη πέτρα. Σαφέστατα. Είναι πιο επικίνδυνες. Σαφέστατα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε και τον επόμενο μύθο, σας παρακαλώ. Αυτό που είπαμε και στην αρχή. Και έρχεται η στιγμή λοιπόν να οδηγηθεί ένας άνθρωπος στο χειρουργείο. Και σας ρωτά, είναι ένας μεγάλος φόβος αυτός, πώς θα ζήσω τώρα χωρίς χολή? Πείτε μου λίγο. Θα ζήσετε κανονικά με χολή. Η χολή δεν αφαιρείται. Η χολή παράγεται στο σηκώτη, αποχετεύεται, πηγαίνει δηλαδή προς το έντερο με τα κεντρικά σωληνάκια και δεν επηρεάζεται καθόλου από τη χολοεξτεκτομή. Αντίθετα, προσαρμόζεται το σηκώτη να στέλνει στο έντερο την απαραίτητη ποσότητα χολής για να γίνει η πέψη. Άρα γίνεται μια προσαρμογή. Ακριβώς. Χολή υπάρχει, παραλείπεται, όπως είπαμε, αυτό το σακουλάκι. Η αποθηκούλα που λειτουργεί σαν αποθηκούλα, ναι. Και πηγαίνει η χολή κατευθείαν στο έντερο και γίνεται η πέψη. Πείτε μου τώρα λοιπόν, φτάσαμε στο γεγονός ότι είναι χειρουργείο, το χειρουργείο είναι μονόδρομος. Ακριβώς. Ό,τι μέγεθος, λάσπη κτλ. Διότι κάποια στιγμή αυτό θα λειτουργήσει ως ορολογιακή βόμβα. Ακριβώς. Και πάμε λίγο να δούμε, γιατρέ μου, τα δεδομένα του χειρουργείου. Να διευκρινίσω λιγάκι αυτή τη λέξη ορολογιακή βόμβα που την είπατε πάρα πολύ επιτυχημένα. Δεν μπορεί κανένας να μας διασφαλίσει πότε θα δημιουργηθεί πρόβλημα. Δηλαδή, πολλές φορές η ερώτηση στο γιατρό είναι «Γιατρέ, είναι άμεση αντιμετώπιση, πρέπει να την κάνω την άλλη εβδομάδα ή μπορώ να την κάνω το χειμώνα, την άνοιξη, σε μερικούς μήνες που θα είμαι πιο ελεύθερη?» Δεν μπορεί κανένας να το απαντήσει. Μπορεί την επομένη της επισκέψεως στο γιατρείο ή σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 2 χρόνια. Κανένας δεν μπορεί να προβλέψει πότε αυτή η κατάσταση θα δημιουργήσει προβλήματα. Σας έχει συμβεί? Βεβαίως. Πρέπει να σας έχει συμβεί αυτό. Μου έχει συμβεί με συνάδελφο, ο οποίος ήρθε, του λέω πρέπει να το κάνουμε, μου λέει εντάξει Χάρη, θα έρθω την άλλη εβδομάδα να τακτοποιήσω κάτι εκκρεμότητες που έχω και θα έρθω. Και την επομένη τον κάνω εισαγωγή με παγκρεατίτιδα. Κατευθείαν δηλαδή επιπλοκή. Βεβαίως. Τυχαίο. Τυχαίο. Μπορεί τόσο πολύ να εξελιχθεί δηλαδή μέσα σε... Είναι τυχαίο. Δεν μπορεί κανένας να ξέρει πότε θα δημιουργηθεί το πρόβλημα και επίσης δεν μπορεί να ξέρει ακριβώς με ποια τροφή θα δημιουργηθεί το πρόβλημα. Πυροδοτεί κάποια τροφή? Κάποιες τροφές πυροδοτούν πολύ περισσότερο. Δηλαδή... όπως τα λιπαρά, τα χόρτα, η ξηρή καρπή, τα τηγανιτά. Υπάρχουν τροφές οι οποίες διεγείρουν περισσότερο την έκρηση χολής και την απέτηση χολής για να γίνει η πέψη. Ακριβώς. Οπότε σε εκείνες τις περιπτώσεις μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα. Αλλά αυτό δεν είναι απολύτως διευκρινίσιμο. Μάλιστα. Δηλαδή δεν είναι να πεις παίρνω ένα κατάλογο, βγάζω αυτές τις τροφές από τη διατροφή μου και είμαι εξασφαλισμένος ότι για όσο καιρό θέλω μπορώ να περιμένω.
Κατάλαβα. Και μετά μας το είπε ο κύριος Παπής και το διευκρίνησε ότι υπάρχει μια περίοδος προσαρμογής και μετά ο οργανισμός λειτουργεί κανονικά. Πολύ σωστά? μικρή, πολύ μικρή. Πολύ μικρή περίοδο. Αυτό είναι ένας άλλος μύθος. Ότι μετά τη χολοεξτεκτομή δεν πρέπει να τρώμε κάποια πράγματα. Ναι, μύθος κι αυτό. Μύθος κι αυτό. Η αλήθεια? Η αλήθεια είναι ότι πριν τη χολοεξτεκτομή δεν πρέπει να τρώμε κάποια πράγματα, διότι αυτά μπορεί να διεγείρουν την κρίση. Μετά τη χολοεξτεκτομή έχουμε απαλλαγή από το πρόβλημα, άρα μπορούμε να τρώμε ό,τι θέλουμε χωρίς να φοβόμαστε ότι μπορεί να προκληθεί κρίση. Μας καταρρίψατε, πραγματικά οι πεποιθήσεις των ανθρώπων είναι τελείως διαφορετικές. Μας είπατε λοιπόν την επιστημονική αλήθεια. Κύριε Παπή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε τώρα, κυρίες και